Καθώς έπαιρνα μάτι στα σχόλια σε διάφορα κανάλια, έπεσα στο εξής σχόλιο. Λέει ο εθνικιστής νούμερο 360. Εθνικό πρόβλημα είναι η εισβολή των ξένων, οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για την ραγδαία αύξηση της ανεργίας, της εγκληματικότητας και την εθνική αλλίωση της χώρας. Έχοντας σαν άξονα σκέψης τη λογική, έχω να πω ότι τόσο του κόφτει, τόσα λέει. Γιατί ρε μαλάκα νεοέλληνα, εθνικιστή, ο ξένος, όταν ήρθε εδώ, ήρθε για μια καλύτερη ζωή και για να δουλέψει. Το θέμα είναι ότι οι μετανάστες είναι σαν τα μυρμήγκια ένα πράγμα. Αν δουν ότι υπάρχει ψωμί, θα φωνάξουν όλη τη φωλιά. Και εδώ είναι όλο το νόημα. Έχετε παρατηρήσει πόσοι άχρηστοι Έλληνες επαγγελματίες υπάρχουν που δεν κάνουν σωστά τη δουλειά τους? Κλέβουν στα υλικά, σου μιλάνε με αγένεια, σε έχουν στο περίμενε και στο παίζουν και καμπόση. Και άμα τους πεις, ρε μεγάλε, δεν έκανες καλά τη δουλειά σου, σου λένε, με τόσα που πλήρωσες, τι περίμενες, θαύματα? Πλέον έχουν γίνει τόσο δυσέβρετοι οι σωστοί επαγγελματίες, όταν θα βρεις κάποιον που να κάνει καλά τη δουλειά του, θα τον στείλεις και σε όλους σου τους φίλους από μόνος σου, επειδή έμεινες ευχαριστημένος. Το αν ήτανε μαύρος, άσπρος, Έλληνας, Αλβανός ή Μόγγολος δεν έχει καμία σημασία. Ψωμί στην Ελλάδα φυσικά και υπάρχει για όποιον έχει όρεξη για δουλειά. Σαφώς και οι ξένοι δεν φταίνε για την αύξηση της ανεργίας. Όσο για την εθνική αλλίωση της χώρας, φτωχέ εθνικιστή φασίστα νούμερο 360, ευθύνεται το ίδιο το κράτος, η ιμπεριαλιστική πολιτική που ασκεί στα Βαλκάνια, ο ενστερνισμός της οικονομικής παγκοσμιοποίησης, καθώς και η παντελής έλλειψη κράτους πρόνοιας. Use the force, ρε γυναίκα. Use the force. Πω.